Βάζοντας τα διαπιστευτήριά μας, ερχόμαστε σε αυτό εδώ το περιβάλλον. Εδώ επάνω μπορούμε να δούμε τα καθήκοντα που έχουμε. Εν προκειμένου, εγώ έχω το καθήκον κεντρικής γραμματείας στο Δήμο Αγκιστρίου. Αν είχα και διαφορετικό καθήκον, πατώντας εδώ πάνω, αν είχα δηλαδή και άλλης γραμματείας καθήκον, πέρα από την κεντρική γραμματεία, δηλαδή γραμματείας διεύθυνσης, θα φαινόταν εδώ πέρα. Εγώ για τις ανάγκες της εκπαίδευσης έχω διάφορα προφίλ. Εμάς μας ενδιαφέρει η κεντρική γραμματεία του Δήμου Αγκιστρίου. Από εδώ επίσης μπορούμε να κάνουμε, αν πάμε πάνω, μπορούμε να κάνουμε αλλαγή του κωδικού πρόσβασης που έχουμε στο Ήριδα και αποσύνδεσή μας. Από αυτά εδώ τα μενού, αυτά που μας ενδιαφέρουν ως endpoint φορέα είναι να παραλαμβάνουμε έγγραφα που μας στέλνουν άλλοι φορείς που είναι εντός του Ήριδα. Από πού θα τα δούμε αυτά? Από το μενού έγγραφα, εδώ επάνω, πηγαίνοντας στα εισερχόμενα για ενέργεια. Εδώ πέρα βλέπουμε απ' έξω ότι υπάρχει μια κόκκινη κουκίδα με έναν αριθμό. Αυτό μας δείχνει πόσα έγγραφα εισερχόμενα για ενέργεια έχουμε που δεν τα έχουμε διαβάσει καθόλου. Τα έγγραφα αυτά που δεν έχουμε διαβάσει σημαίνονται με γκρι γαλάζιο, έτσι είναι αυτό εδώ το έγγραφο. Τα υπόλοιπα που είναι λευκά σημαίνουν ότι τα έχουμε ήδη ανοίξει. Με το που λαμβάνουμε λοιπόν ένα έγγραφο, μπαίνουμε μέσα. Βλέπουμε πληροφορίες του εγγράφου, πηγαίνουμε εδώ στο αρχείο που περιλαμβάνει το έγγραφό μας σε μορφή PDF και πατάμε την εκτύπωση από αυτό εδώ το σήμα. Μπορούμε να κάνουμε μια προεπισκόπηση του εγγράφου, να μας το δείξει δηλαδή στην οθόνη έτσι, είτε να το κατεβάσουμε στην επιφάνεια εργασίας μας ή να το εκτυπώσουμε. Για τους endpoint φορείς μας ενδιαφέρει να το εκτυπώσουμε. Αφού το εκτυπώσουμε, πατάμε την αρχιοθέτηση εδώ για να φύγει από τις εκκρεμότητες, έτσι τα εισερχόμενα για ενέργεια. Πατώντας αρχιοθέτηση, βλέπετε ότι έχει φύγει το σηματάκι στα εισερχόμενα για ενέργεια 1 που είχαμε ένα αδιάβαστο και έχει πάει στο αρχείο εισερχόμενα. Εδώ πέρα. Τώρα, η δεύτερη λειτουργία που κάνουν οι φορείς endpoint είναι να στέλνουν έγγραφα σε φορείς που είναι εντός του Ήριδα. Αυτό από πού γίνεται? Πάλι από το μενού έγγραφα, από τη σύνταξη νέου εγγράφου. Εδώ πέρα πρέπει να συμπληρώσουμε κάποιες οθόνες. Καταρχήν, τον τύπο του εγγράφου, πληροφορίες για το έγγραφο και μετά πληροφορίες για τους αποδέκτες, τον τύπο του εκόλου. Μετά ο φάκελος δεν είναι υποχρεωτικό πεδίο. Μετά πρέπει να συμπληρώσουμε τον αριθμό πρωτοκόλλου, έστω ότι ο αριθμός πρωτοκόλλου είναι ο 1100. Ο αριθμός σχεδίου δεν είναι υποχρεωτικό πεδίο και μετά το θέμα, έστω ότι είναι απάντηση σε σεμινάριο Ήριδας. Το θέμα μπορεί να περιέχει μέχρι 250 χαρακτήρες. Στη συνέχεια πρέπει να συμπληρώσω την προτεραιότητα. Το σύστημα μου προτείνει κοινό, μπορώ όμως να το αλλάξω. Επίσης τη διαβάθμιση, και αυτό πρέπει να είναι συμπληρωμένο. Και μετά καλούμε να συμπληρώσω την ημερομηνία που έχει πάνω το έγγραφο που αποστέλω. Έστω ότι έχει ημερομηνία χτεσινή. Εδώ πέρα το έγγραφο που αποστέλω πρέπει οπωσδήποτε να το προσθέσω στην προσθήκη αρχείου, εδώ στα αρχεία, δηλαδή στη δεύτερη επιλογή. Αν το έγγραφό μου απαντάει σε κάποιο έγγραφο που έχει ήδη έρθει, το σχετικό, δηλαδή αυτό στο οποίο απαντάει, θα πρέπει να το προσθέσω εδώ. Έστω λοιπόν ότι το βρίσκω ότι ήταν ας πούμε ένα αίτημα αποστολής στοιχείων Μαρτίου, το βρίσκω, απαντάω σε αυτό δηλαδή στο 786 και πατάω την προσθήκη. Εδώ αν ενεργοποιήσω το μαρκάρισμα ως απάντηση θα μου το συσχετίσει στο πρωτόκολλο. Εδώ στα αρχεία θα πρέπει να προσθέσω το δικό μου αρχείο, τη δική μας απάντηση δηλαδή σε αυτό εδώ το έγγραφο, το οποίο το έχω σαρώσει, το έχω σκανάρει και στη συνέχεια το επόμενο που έχω να κάνω είναι να συμπληρώσω τους αποδέκτες. Έστω ότι αυτό προορίζεται για τον Διευθυντή Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης του Υπουργείου Εσωτερικών. Θα πρέπει να βάλω εδώ κάποια γράμματα από το λεκτικό για να μου το αναζητήσει. Μου περιορίζει την αναζήτηση σε ό,τι έχει να κάνει με Υπουργείο Εσωτερικών και το πρόθεμα ΙΛΕ. Βρίσκω τον Διευθυντή, τον προσθέτω, μου τον φέρνει εδώ πέρα. Αν ας πούμε έχω κάνει λάθος, μπορώ να τον αφαιρέσω από εδώ. Έτσι. Τον προσθέτω
και το επόμενο πράγμα που έχω να κάνω είναι να πατήσω την αποθήκευση. Αυτή τη στιγμή το έγγραφο έχει δημιουργηθεί και έχει διανεμηθεί. Πού θα το βρω? Θα το βρω εδώ πέρα, στο αρχείο υπογεγραμμένα. Εδώ παίρνω τα στοιχεία για το έγγραφο, ότι αποτελεί απάντηση σε αυτό εδώ το έγγραφο. Εδώ είναι το δικό μου αρχείο σε μορφή PDF, έτσι. Και ότι απευθύνεται προς το Διευθυντή Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης. Ένα χρήσιμο εργαλείο που μας παρέχει η Ήριδα 2 είναι επίσης εδώ από το μενού εργαλεία μπορούμε να φτιάξουμε προσαρμοσμένες λίστες αποδεκτών. Γιατί εμάς ως endpoint φορέα μας ενδιαφέρει να έχουμε λίστες αποδεκτών. Δηλαδή σε αποδέκτες που στέλνουμε συχνά να μπορούμε να επιλέγουμε να καλούμε μία λίστα χωρίς να χρειάζεται κάθε φορά να αναζητούμε και να επιλέγουμε τους αποδέκτες. Αυτό είναι χρήσιμο ειδικά όταν έχουμε πάρα πολλούς αποδέκτες. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να φτιάξουμε μία λίστα αποδεκτών. Εδώ έχω ήδη μία έτοιμη που έχει να κάνει με το Υπουργείο Εσωτερικών, έχει 12 επαφές. Έτσι, είναι γενικοί γραμματείς, γενικοί διευθυντές και πολιτική ηγεσία. Από εδώ μπορώ να επεξεργαστώ τη λίστα μου, δηλαδή αν θέλω κάτι να αλλάξω, μπορεί ας πούμε να θέλω να αφαιρέσω τους γενικούς γραμματείς. Από εδώ μπορώ να τους αφαιρέσω, έτσι. Ή να καθαρίσω τη λίστα τελείως και να προσθέσω κάτι άλλο από τη διαγραφή από εδώ. Έστω εγώ ότι θέλω απλά να βγάλω τους γενικούς γραμματείς, οπότε το πλήθος έχει γίνει 9. Να δούμε τώρα πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια καινούρια λίστα. Από εδώ, από το συν, δημιουργία νέου πίνακα αποδεκτών. Θα πρέπει να δώσω έναν τίτλο στη λίστα μου, έστω ότι θέλω να φτιάξω μια λίστα που περιλαμβάνει τους γενικούς γραμματείς του Υπουργείου Εσωτερικών. Έχω τη δυνατότητα να βάλω και μια περιγραφή. Μπορεί να είναι τα ίδια ή μπορεί να είναι κάπως διαφορετικό η περιγραφή, λίγο μεγαλύτερη. Εδώ πέρα, επιλέγοντας το Ήριδα, μπορώ να δω όλους τους αποδέκτες αλληλογραφίες εντός του Ήριδα. Για να περιορίσω την αναζήτηση, θα βάλω εσότ και γάμα για να δω μονάχα τους γενικούς γραμματείς. Αφού μου τους φέρει, πατώντας το συν τους προσθέτω, μου τους φέρνει εδώ και πατάω την αποθήκευση. Η λίστα δημιουργήθηκε. Αν θελήσω να την αναζητήσω, αν υποθέσουμε ότι είχα πάρα πολλά εδώ πέρα, με κάποια γράμματα του λεκτικού μου φέρνει τη λίστα και μπορώ να την επεξεργαστώ από εδώ. Αυτές είναι οι λειτουργικότητες στο περιβάλλον του Ήριδα 2 που αφορούν